Κυρίες και κύριοι, εκ βάθους καρδίας, καλή σας και όμορφη μέρα. Αθήνα Νέα 84, μια μέρα στην Αθήνα, συντροφιά. Λέξεις, σκέψεις, μελωδίες, ειδησιογραφία. Το ραδιόφωνο όμως είναι και συντροφιά. Συνηγορείτε? Απόλυτα. Το λατρεύουμε, το αγαπάμε, είναι κομμάτι της ζωής μας. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Λένε μερικοί ότι ο πολιτισμός είναι και ο τρόπος που λέει κανείς καλημέρα. Συνηγορείτε? Απόλυτα. Μελωδικά, χαρούμενα. Πάνος Αργύρης στη ρύθμιση του ήχου. Χρήστος Κόκκινος στη μουσική επιμέλεια. Στο μικρόφωνο ο Γιώργος Αποστολίδης και ο καλεσμένος μας που ήρθε χαροπόσα τη δική του μικρή γειτονιά, η μικρή πολιτεία, εκάστοτε εξημών άνθρωποι που συναντούμε. Είναι η καθημερινότητα ακριβώς όταν ανοίγει την πόρτα. Έτσι ακριβώς. Με τα πόδια ήρθατε? Όπως κάθε μέρα πηγαίνω μέχρι το Υπουργείο. Με τα πόδια, ενίοτε και με ποδήλατο. Όχι πολύ συχνά τελευταία, αλλά το προσπαθώ όσο μπορώ. Προσκεκλημένος συγκάτοικος στην πολιτεία, ο κ. Δημήτρης Παστεργίου, ο Υπουργός Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Κάποτε πολλά χρόνια πριν, 3-4 δεκαετίες, είχε πέσει στην πατρίδα η ιδέα να δημιουργηθεί ένα Υπουργείο Πληροφορικής. Ναι, μας πήρε μερικά χρόνια παραπάνω, αλλά έγινε. Και έγινε και αποδίδει, νομίζω. Καλημέρα σας και επισήμως καλώς ήρθατε. Η εποχή μας που τη λένε ψηφιακή, ηλεκτρονική, τεχνητή νοημοσύνη, το GovGR, στην ατζέντα πάρα πολλά πράγματα και βέβαια μια πρόκληση για την κάθε καινούργια μέρα να σχεδιάζει κανείς το τι έχει ανάγκη η κοινωνία σήμερα, αλλά κυρίως να βλέπει το μεθαύριο. Το μεθαύριο αλλά και το σήμερα πλέον με άλλους όρους. Στην ουσία έχοντας πάντα τον άνθρωπο σε επίκεντρο και ψάχνοντας να βρεις τρόπους να κάνεις τη ζωή και την καθημερινότητα πιο απλή, πιο ασφαλή, πιο ευχάριστη. Να κερδίσεις χρόνο για σένα και τους φίλους σου. Χρήμα για την κοινωνία και για τον άνθρωπο. Βέβαια. Το χρήμα το οποίο θα το γυρίσεις πίσω σε έργα και υποδομές που έχει ανάγκη ο τόπος. Είναι μια καθημερινή μάχη γιατί μια τεχνολογία που εξελίσσεται και αυτό που υπάρχει σήμερα στον αφρό της τεχνολογίας μεθαύριο θα θεωρείται παροχημένο. Ναι, αλλά δεν πρέπει να μας αγχώσει αυτή η ταχύτατη εξέλιξη της τεχνολογίας. Πρέπει να έχουμε κάποιες σταθερές και στη ζωή μας και στην τεχνολογία. Δηλαδή να φτιάξουμε υποδομές και να πάμε βήμα-βήμα για να μην τρομάξει η κοινωνία. Δηλαδή η κοινωνία, όλα αυτά τα οποία γίνεται σήμερα, μερικές φορές συντρομάζουν. Ειδικά τώρα με την τεχνητή νοημοσύνη. Άρα με το μαλακό, βήμα-βήμα, δείχνοντας για ποιο λόγο θέλουμε τεχνολογία στη ζωή μας. Δεν θέλουμε τεχνολογία για την τεχνολογία, θέλουμε τεχνολογία για τον άνθρωπο. Ακριβώς, για τον άνθρωπο είναι το μέτρο πάντων, είναι 6, 7 και 10 πρώτα λεπτά. Σήμερα 17 Σεπτεμβρίου, της Αγίας Σοφίας, ευχές στις εορτάζουσες κυρίες της πόλης. Η ώρα που ξημερώνει το πρωινό φως απλών της γειτονιάς της πολιτείας, το άρωμα, το φρέσκο ψωμάκι στον φούρνο στη γειτονιά, η πάκη της λαϊκής τίνας, ένα καλαμπούρι, ένα καφεδάκι, οι συνάδελφοι στο Βαρβάκι και στο Ρέντι, η καθημερινότητα, οι κινήσεις στην πόλη που αυξάνεται. Και ένα παποράκι, Μάνος Λοΐζος, 1982 έφυγε και τα τραγούδια του μας ακολουθούν. Παποράκι του Πουρνόβα, 12 λεπτά μετά τις 7, Μάνος Λοΐζος, καινούριο πρωινό. Καλημέρα σας, καλό δρόμο, Κηφισίας Μεσογείων. Καλημέρα σας από τον Γκάζι και την παραλιακή μέχρι τις άκρες της Μητροπολιτικής Αθήνας, μια μεγαλούπολη. Είναι τεχνολογία, δεν μας βοηθάει να γλιτώνουμε την κίνηση, κύριε Παστεργίου, ούτως ή άλλως η ψηφιακή εποχή. Δεν μας γλιτώνει τον ποτηλιάρισμα στον Κήφισο κάθε μέρα. Μπορεί να βοηθήσει και υπάρχουν τέτοια μέτρα και μέσα, αλλά μην τα περιμένουμε και όλα από την τεχνολογία. Θέλω να πω ότι αν και εμείς οι ίδιοι οι πολίτες δεν αλλάξουμε λίγο συνήθειες, δεν δούμε την ζωή μας διαφορετικά, δεν περπατήσουμε, δεν χρησιμοποιήσουμε μέτρα και μέσα μικροκινητικότητας, δεν θα αλλάξουν πολλά πράγματα. Και επειδή το έχω ζήσει το έργο, η επόμενη φράση είναι ναι, μα η πόλη, ο Δήμος και το ένα και το άλλο. Οι Δήμοι θα προσπαθήσουν να κάνουν ό,τι μπορούν προκειμένου να εναρμονίσουν τις πόλεις. Αυτό δεν γίνεται ούτε αυτόματα, ούτε άμεσα, ούτε είναι τόσο δεδομένο και εύκολο. Πρέπει και εμείς να πάρουμε την κατάσταση στα χέρια μας, να κινηθούμε εμείς πιο ανθρώπινα και πιο βιώσιμα, και ο Δήμος βέβαια την πλευρά του να κάνει ό,τι μπορεί για να μπορέσει να προσαρμόσει τις πόλεις στα νέα κλιματολογικά δεδομένα, στα νέα δεδομένα βιώσιμης κινητικότητας. Αν πιάσω τα πράγματα την αρχή, λοιπόν, κυρίες και κύριοι, κύριε Δήμο Παστεργίου, Υπουργός Ψηφιακής Διακυβέρνησης, GovGR, Facts and Figures, τα αποτελέσματα. Πολλές υπηρεσίες έχουν ψηφιοποιηθεί. Ας ξεκινήσουμε από αυτό. Πολλές διαργασίες γίνονται πια ηλεκτρονικά. Πολλή χαρτούρα την αποφεύγουμε. Τι αποτυπώνει οι αριθμοί? Οι αριθμοί αποτυπώνουν πλέον την όλο και περισσότερη χρήση της τεχνολογίας από τους πολίτες. Είναι εκατομμύρια πλέον τα πιστοποιητικά τα οποία εκδίδονται κάθε χρόνο, αλλά αυτό είναι και ομολογία μιας επόμενης κίνησης που πρέπει να κάνουμε σε σχέση με το να καταργήσουμε και την ψηφιακή γραφειοκρατία. Δηλαδή, για ποιο λόγο σήμερα να έχουμε ένα πιστοποιητικό γέννησης? Αλήθεια, πού το χρησιμοποιούμε? Στην ουσία, αποτυπώνουμε σε ένα χαρτί ή σε ένα ψηφιακό αρχείο, σε ένα PDF, το ποιοι είμαστε, πότε γεννηθήκαμε. Αυτά όμως είναι στοιχεία τα οποία μια υπηρεσία που μας τα ζητάει μπορεί πλέον να τα αντλήσει ως στοιχεία
και όχι ως πιστοποιητικό μόνη της. Άρα η επόμενη μέρα και μέσα στο 24 θα το δείτε. Μαζί με το Υπουργείο Εσωτερικών πάμε πλέον να καταργήσουμε αυτά τα εκατομμύρια πιστοποιητικά, διότι δεν χρειάζονται. Άρα απλοποίηση διαδικασιών, κατάργηση ψηφιακής γραφειοκρατίας, το κινητό να γίνει το μέσο που θα διαλειτουργούμε με το ελληνικό δημόσιο, φυσικά για τους ανθρώπους που μπορούν να το χρησιμοποιήσουν. Για όλους τους υπόλοιπους, επειδή κανείς δεν πρέπει να νιώθει έξω από την διαδικασία αυτή του κράτους, μένουν τα ΚΕΠ και μένουν και οι κλασικές διαδικασίες που υπήρχαν. Ναι, διότι κανείς βλέπει εδώ και αρκετά χρόνια τα βήματα για την ψηφιοποίηση των πραγμάτων, την ηλεκτρονική εξυπηρέτηση του πολίτη, αλλά συγχρόνως υπάρχει ένας δέδαλος, καταρχήν μαζί με τα προηγμένα συστήματα και την τεχνητή νοημοσύνη, θα χρειάζεται και μια γόμα, κύριο Παστεργίου, να απαλληθούν κάποιοι νόμοι. Και πρέπει να απλοποιήσουμε και την νομοθεσία μας, γιατί πολλές φορές πάμε να τρέξουμε καινούργια πράγματα και πέφτουμε πάνω σε αντιφάσεις της νομοθεσίας ή σε πολυδέδαλες ερμηνείες της νομοθεσίας, οι οποίες μας αποτρέπουν τελικά από το να το τρέξουμε τόσο γρήγορα. Λοιπόν, εδώ πέρα δεν χωράνε ημίμετρα. Πας, σχεδιάζεις ένα πράγμα από την αρχή, γράφεις όλη την νομοθεσία από την αρχή, ειδικά στα ψηφιακά, γιατί είναι δύσκολο να εναρμονίσεις σύγχρονες διαδικασίες με νομοθεσία στο 70. Γιατί τότε δεν υπήρχε διαλειτουργικότητα. Και με άλλες ερμηνείες, μια πολεοδομία στη Μακεδονία ερμηνεύει διαφορετικά κάτι, ενώ μια πολεοδομία στην Πελοπόννησο έχει άλλη άποψη. Εδώ έρχεται να βοηθήσει πάρα πολύ ο ψηφιακός βοηθός το MyGov. Γιατί εκεί πέρα πλέον υπάρχουν σαφείς απαντήσεις, οι οποίες βασίζονται σε πολύ συγκεκριμένες νομοθεσίες. Άρα η τεχνητή νοημοσύνη δεν θα σου απαντήσει ανάλογα με τη μέρα και την ώρα και την γεωγραφική περιοχή. Θα σου απαντήσει, γιατί σε τεχνητή νοημοσύνη πατάει ο ψηφιακός βοηθός, σε αυτό το οποίο πρέπει, αναλύοντας την νομοθεσία και φέρνοντάς σου τις διαδικασίες όπως πρέπει να γίνουν. Το είχαμε κουβεντιάσει στην εκπομπή τηλεφωνικά, κύριε Παστεργίου, λίγους μήνες πριν, λίγο και προηγουμένως, όταν πρόκειται να ξεκινήσει ο ψηφιακός βοηθός. Μια πρώτη αποτύπωση, το πώς λειτουργεί, τι ζητάει ο κόσμος, πώς ανταποκρίνεται το σύστημα, αν πρέπει κάτι να αλλάξει, να βελτιωθεί. Λοιπόν, μπορούμε να το κάνουμε και live. Να σας δείξω δηλαδή το εργαλείο το οποίο χρησιμοποιούμε για να δούμε τελικά ποιες είναι οι αιτήσεις, οι απαιτήσεις και οι προσδοκίες στον κόσμο από τον ψηφιακό βοηθό. 1,2 εκατομμύρια ερωτήματα μέχρι την ώρα αυτή που συζητάμε, 5.300 έχουμε μόνο το προηγούμενο 24ωρο. Σκεφτείτε λοιπόν πόσα τηλεφωνήματα ή πόσα email γλιτώνουμε κάθε μέρα με τον ψηφιακό βοηθό. Το τι ζητάει ο κόσμος, πάμε να δούμε λίγο παρακάτω. Ταυτότητα, υπεύθυνη δήλωση, άειλη συνταγογράφηση, κοινωνικός τουρισμός, πιστοποιητικό οικογενειακής κατάστασης. Αυτά είναι πράγματα τα οποία θα τα δείτε να καταργούνται. Δηλαδή, η οικογενειακή κατάσταση είναι ένα χαρτί το οποίο μπορεί να εκδοθεί πολύ εύκολα αντλώντας στοιχεία από το Μητρό Πολιτών του Υπουργείου Εσωτερικών. Άρα δεν υπάρχει λόγος να εκδίδουμε καν σε χαρτί, υλικό χαρτί ή και σε ένα ψηφιακό έγγραφο όλα αυτά. Άντληση απευθείας των δεδομένων με την συνένεση του πολίτη. Και συνεχίζουμε και με διάφορα άλλα ενδιαφέροντα τα οποία ζητάει ο κόσμος. Όπως επίσης μπορώ να σας πω ότι είναι σημαντικό ότι υπάρχουν στο 1 εκατομμύριο υπάρχουν και 53.000 ερωτήματα στα αγγλικά, στα ιταλικά, στα γερμανικά και σε διάφορες άλλες γλώσσες. Πόσο σημαντικό λοιπόν είναι, προκειμένου να κάνεις ένα κράτος συμπεριληπτικό, να περιλαμβάνεις και διαδικασίες και για ανθρώπους οι οποίοι δεν μιλάνε ελληνικά. Βήμα-βήμα, 7 και 18 Rolling Stones. Η κεντρική δισογραφία και ο κ. Δημήτρης Παπαστεριγίου, ο Υπουργός Ψηφιακής Διακυβέρνησης, κοντά μας, νωρίς με το χαμόγελό του και ετοιμάστε My Street. Αυτό έχει σχέση, όπως το My Coast, τη ζωή στην πόλη, τι εντοπίζει ένας πολίτης και θα κάνει τι, κύριε Παπαστεριγίου? Στην ουσία, τεχνολογία που λύνει προβλήματα. Είμαι ηλεκτρολόγος μηχανικός, τρελαίνομαι για την τεχνολογία, αλλά δεν θέλω τεχνολογία απλά για να κάνουμε εντύπωση. Θέλουμε τεχνολογία για να λύνουμε προβλήματα και να δημιουργούμε και άλλες συμπεριφορές. Το My Coast το καλοκαίρι το έκανε αυτό σε πολύ μεγάλο βαθμό και ήρθε και ως όριμο φρούτο της απέτησης των πολιτών να έχουν πρόσβαση ελεύθερες έκτες. Το ίδιο πράγμα νομίζω πως ήταν οι πολίτες και για τον κοινόχρηστο χώρο. Ο κοινόχρηστος χώρος πρέπει να προασπιστεί, να διαφυλαχθεί, να μπορούμε να ξέρουμε πραγματικά ποιος χώρος έχει νομίμως δοθεί σε επιχειρήσεις και ποιος είναι ελεύθερος για εσάς, για εμάς, για τα παιδιά μας. Στα πρότυπα λοιπόν, στο πρότυπο του My Coast, ετοιμάζουμε μία εφαρμογή. Όπου θα μπορεί ο πολίτης να κάνει τι ακριβώς? Ο πολίτης θα μπορεί να δει ποιος χώρος νομίμως έχει εκμισθωθεί σε κάποιον για να τον εκμεταλλεύεται εμπορικά και ποιος χώρος δεν έχει δοθεί, και άρα μπορεί να ζητήσει, να μάθει αν αυτός ο χώρος που βλέπει μπροστά του να είναι κατηλημένος, αν νομίμως έχει καταληφθεί. Πόσα τετραγωνικά το καφέ έχει απλώσει τραπεζάκια. Ακριβώς. Σαφέστατον. Ψηφιακή διακυβέρνηση, νέα τεχνολογία και η αξιοποίηση της έρευνας από τα πανεπιστήμια, οι συνέργειες με τα πανεπιστήμια. Θα μου επιτρέψεις κάτι? Μια καλημέρα στους ακροατές του 984 και σε 3+1, 4 ακροατές ειδικά, στην Έλλη, τον Άλκη και τον Πέτρο. Είναι τα ανήψια μου, τα οποία ξέρω ότι ακούνε το πρωί πηγαίνοντας σχολείο, και στον Βασίλη, τον αδελφό μου, ο οποίος μας έστειλε ραδιοφωνικές καλημέρες. Την καλημέρα για να τα αποδίδουμε και εμείς
Τα νήπια σπακούνε ραδιόφωνο, τα νήπια σπακούνε ραδιόφωνο. Δημοτικό και τα τρία. Δημοτικό και τα τρία. Πηγαίνοντας στο σχολείο κάθε πρωί. Ο κ. Παπαστεργίου, κυρίες και κύριοι, ερχόμενος στο 1984 να του δείξουμε τους χώρους και τα λοιπά. Λέει: έχω εμπειρία ραδιοφώνου. Πόσα χρόνια κάνετε ραδιόφωνο? Στο όριο της προσβολής εξέλαβα τον άποδονη κονσόλα από εκείνο το μικρόφωνο. Ναι, ραδιόφωνο από τα 15 μου. Από τα 15. Από τα 15 μου. Κανονικά. Δικό σας δημιούργημα, ο πειρατικός σταθμός και κανονικότατα. Αρκετές ηλεκτροπληξίες, γιατί αντί να κλείσει τους διακόπτες, έπιανε στους πυκνοτές, κατά λάθος. Και βέβαια μετά σχέση ζωής, πολυτεχνείο, εξαιτίας του ραδιοφώνου, για να μάθω για κεραίες, να μάθω για ηλεκτρομαγνητικά κύματα. Διπλωματική μου, ένας αυτοματισμός, πλέον είχε έρθει πληροφορική και η διπλωματική ήταν ένας αυτοματισμός με MP3 το 1995-96 για ραδιόφωνο, άρα σχέση ζωής πραγματικά. Σχέση ζωής, και το ραδιόφωνο θα συνηγορήσετε ότι έχει εικόνα και πέρα από όλα τα άλλα έχει και την έννοια της συντροφιάς, κύριε Παπαστεργίου. Ναι, γιατί στη ζωή μας θέλουμε πολλά να γίνουν ψηφιακά. Θέλουμε η ζωή μας να γίνει πιο εύκολη, πιο γρήγορη, αλλά πρέπει να κρατήσουμε και πάρα πολλά αναλογικά πράγματα. Αναλογική είναι η μουσική στα βινίλια, αναλογικά είναι τα συναισθήματά μας. Αυτά πρέπει να κρατήσουμε και να βρούμε ακριβώς το όριο ανάμεσα σε ένα ψηφιακό μηχάνημα, σε ένα μηχάνημα τεχνητής νοημοσύνης και σε έναν άνθρωπο. Γιατί όσο και αν φτιάχνουμε εφαρμογές και μας αρέσουν να τα χρησιμοποιούμε, τίποτα δεν μπορεί, νομίζω, να αντικαταστήσει, υποκαταστήσει μια μπύρα με ένα φύλλο. Μια μπύρα με ένα φύλλο, και αυτό πρέπει να το κρατήσουμε. Όμως το ερώτημα ισχύει: η έρευνα, η ανάπτυξη, τα ελληνικά πανεπιστήμια, οι συνέργειες του Υπουργείου, οι σχέσεις για την προώθηση ελληνικής έρευνας. Όχι απλά υποστηρίζουμε, και εμείς και το Υπουργείο Ανάπτυξης, που είναι και πλέον αρμόδιο σε αυτό, την ώρα αυτή τρέχει μια πανευρωπαϊκή προκήρυξη για το AI Factories. Τι είναι το AI Factories? Είναι τα εργοστάσια τεχνητής νοημοσύνης. Όσο και αν ακούγεται λίγο τρομακτικός ο τίτλος, στην ουσία πάμε να φτιάξουμε τοπικά οικοσυστήματα τα οποία θα λύνουν προβλήματα, αλλά και θα πατάνε πάνω στην τεχνητή νοημοσύνη. Τις υποδομές τις έχουμε. Ο υπερυπολογιστής της Ελλάδας, ο Δέδαλος, την ώρα αυτή είναι υπό διαμόρφωση. Ο διαγωνισμός είναι στον αέρα. Τι θέλουμε? Το ταλέντο, τους ανθρώπους των πανεπιστημίων, των ερευνητικών κέντρων, του Δημόκριτου και άλλων τέτοιων, προκειμένου να μπορέσουμε να κερδίσουμε αυτό το στοίχημα της τεχνητής νοημοσύνης, να είναι η χώρα μας μπροστά στις εξελίξεις, γιατί τα μυαλά τα έχει. Πρόσφατη έρευνα έδειχνε ότι το 11% της ελίτ των επιστημόνων τεχνητής νοημοσύνης έχουν τελειώσει ελληνικά πανεπιστήμια. Ελληνικά πανεπιστήμια, και η ελίτ και το brain drain και το brain gain και το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης, οι εφαρμογές που υπάρχουν, και βεβαίως είναι μια πρόκληση. Βλέπουμε πόσους νέους δημιουργούν spin-off εταιρείες καινούργιες, οι οποίες εξαγοράζονται έναντι μεγάλων αντιτίμων. Είναι μια πρόκληση αξιοποίηση του ελληνικού πνεύματος, του ακαδημαϊκού πλούτου που διαθέτουμε. Το προηγούμενο Σαββατοκύριακο στην ΔΕΘ πραγματικά ένιωσα πάρα πολύ ωραία όταν, εγκαινιάζοντας το περίπτερό μας, το περίπτερο 12, υπογράψαμε την Κυριακή το πρωί 2 συμβάσεις με 2 εταιρείες οι οποίες ανέλαβαν το έργο της κατασκευής των μικροδορυφόρων. Ήρθαν λοιπόν 2 παιδιά, τα οποία μου είπαν το εξής. Ο ένας μάλιστα το είπε και πολύ χαρακτηριστικά, ότι η διάβασα, λέει, στο LinkedIn αγγελία της εταιρείας, νομίζω της Aurora Tech, μία από τις 2 εταιρείες που υπογράψαμε, για θέσεις εργασίας στην Ελλάδα. Δεν το πίστευα και θεώρησα ότι έχουν κάνει λάθος στον τόπο στον οποίο ψάχνουν επιστήμονες, και όμως ήταν αλήθεια. Με αφορμή αυτή την αλλαγή πολιτικής που κάναμε στο εθνικό σύστημα, στην εθνική πολιτική για τους μικροδορυφόρους, φέραμε πίσω δεκάδες Έλληνες επιστήμονες, οι οποίοι ασχολούνται με το διάστημα, κάνουν εξαιρετική δουλειά στο εξωτερικό, και πλέον, επειδή αυτές οι εταιρείες είναι υποχρεωμένες να δημιουργήσουν έδρα στην Ελλάδα, όχι απλά έδρα, να δουλέψουν στην Ελλάδα, γραφεία και εργαστήρια στην Ελλάδα, αυτοί οι άνθρωποι γυρνάνε πίσω. Τι είναι αυτή η μικροδορυφόρη? Γιατί πολλά λέτε, κύριε Παπαστεργίου, δεν τα προσπερνούμε, τα κρατούμε για παρακάτω, αλλά η μικροδορυφόρη τι είναι? Λοιπόν, η Ελλάδα μέχρι σήμερα δεν είχε δικούς της δορυφόρους, πλην του Ελλάσσατ, που είναι ένας τηλεπικοινωνιακός δορυφόρος που εξυπηρετεί συγκεκριμένες ανάγκες. Πλέον όμως οι ανάγκες στο περιβάλλον, στην κλιματική κρίση, στη διάβρωση των ακτών, στην γεωργία, στην πολιτική προστασία, στη μετεωρολογία απαιτούν πολύ περισσότερα δεδομένα, θέλουν πολύ πιο ακριβή δεδομένα και πολύ πιο συχνά δεδομένα. Σήμερα το σύστημα Κοπέρνικους, για παράδειγμα, το οποίο επικαλούμαστε όποτε έχουμε κάποιο πρόβλημα με φυσική καταστροφή, περνάει και μας στέλνει φωτογραφίες μία φορά τη μέρα, στην καλύτερη των περιπτώσεων, διότι αυτή είναι η συχνότητα επαναεπίσκεψης της χώρας. Με το δικό μας πλέον σύστημα μικροδορυφόρων αλλάξαμε την πολιτική μας. Το Σεπτέμβριο, μετά τα γεγονότα της Θεσσαλίας και τις φωτιές σε Εύβοια, σε Εύρο, σε Ρόδο, πλέον με χρήματα του Ταμείου Ανάκαμψης δημιουργούμε ένα δικό μας μήνος μικροδορυφόρων, 15 μικροδορυφόροι, οι οποίοι θα κατεβάζουν πληροφορία
πολλές φορές την ημέρα και όχι μόνο μία φορά και με διάφορες τεχνολογίες. Στο δικό μας γεωγραφικό ενδιαφέρον. Ακριβώς, και σε ένα πλέον hub, σε ένα κέντρο υπολογιστών από το οποίο θα μπορεί όλη η δημόσια διοίκηση αλλά και πανεπιστήμια και εταιρείες και εταιρείες νεοφυείς, startup να αντλούν στοιχεία για να μπορούν πλέον να κάνουν πολύ πιο λεπτομερή έρευνα και να παράγουν προϊόντα με αφορμή την πληροφορία που θα λαμβάνουν από τους δικούς μας δορυφόρους στο διάστημα. Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης, ο Υπουργός ο κ. Παπαστεργίου, μια μεγάλη ατζέντα θεμάτων προς συζήτηση και βέβαια αυτά τα οποία υλοποιούνται κάποιοι άνθρωποι τα κάνουν, κ. Παπαστεργίου, ένα προσωπικό, τα στελέχη του Υπουργείου και άλλων Υπουργείων, έτσι δεν είναι? Το Υπουργείο μας έχει την χαρά, θα έλεγα, πρώτον να μην βαριέται ποτέ και δεύτερον οριζόντια να έχει επαφές, σχέσεις και καθημερινή τριβή και συνεργασία με πάρα πολλά υπουργεία για διάφορα θέματα. Από το πολιτικής προστασίας, όταν υλοποιήσαμε φέτος το καλοκαίρι την εξαιρετικά επιτυχημένη, κατά την άποψή μου, πλατφόρμα των πριν πάμε καθαρισμού. Για το προσωπικό που δουλεύει στο Υπουργείο Ψηφιακής. Το προσωπικό είναι εξαιρετικό προσωπικό, το οποίο είναι δοσμένο σε αυτό. Τίποτα δεν θα γινόταν μόνο του, διότι καμία ομάδα δεν κερδίζει μόνο όταν έχει έναν καλό playmaker ή έναν καλό προπονητή. Θες ομάδα και θες να έχεις πολλές αναλλαγές της μπάλας και μέσα στα 24 δευτερόλεπτα, αν μιλάμε με όρους μπάσκετ, να κάνεις την επίθεσή σου και να βάλεις καλά. Προηγμένες εφαρμογές με στόχο την κοινωνία, στόχο την οικονομία, με μυαλά γερά υποθέτει κανείς και θέλουμε να φέρουμε κι άλλα πίσω από χρήματα. Αυτοί οι υπάλληλοι του Υπουργείου Ψηφιακής και άλλων συναφών υπηρεσιών με τους μισθούς του δημοσίου πορεύονται. Δηλαδή, λέει, αμά παιδιά, αυτή η διετία να την αναγνωρίσουμε, έχουμε δικαστικές. Δυσκολευόμαστε πολύ. Σκεφτείτε ότι φτιάξαμε τώρα Εθνική Αρχή Κυβερνοασφάλειας. Ειδικά στην κυβερνοασφάλεια, όπου θέλεις πλέον ανθρώπους οι οποίοι έχουν πολύ πιο εξειδικευμένες γνώσεις, βρίσκεις πολύ δύσκολα κόσμο. Η αγορά της πληροφορικής, με αφορμή όλα τα έργα πληροφορικής που τρέχει το ελληνικό δημόσιο και μόνο του, δεν βρίσκει κόσμο. Και επίσης υπάρχει ένα σχετικός, ας πούμε, κανιβαλισμός, όπου ο κόσμος πλέον φεύγει από το δημόσιο, πάει σε μια εταιρεία, η μια εταιρεία δίνει περισσότερα, πάει σε μια άλλη εταιρεία. Αυτό προφανώς είναι προς όφελος των εργαζομένων και το χαιρόμαστε ιδιαίτερα. Χαίρομαι ιδιαίτερα για τους συναδέλφους μου. Αλλά από την άλλη, για το ελληνικό δημόσιο, που έχει όντως μια πολύ συγκεκριμένη μισθοδοσία, είναι δύσκολο να κρατήσει κόσμο. Ποιους κρατάει? Ανθρώπους που είναι δοσμένοι σε αυτό το οποίο κάνουν, αλλά και νέα παιδιά τα οποία για λόγους εμπειρίας θέλουν να έρθουν και να δουλέψουν με το ελληνικό δημόσιο. Σάιμον Σες, 7:35, καλημέρα σας. Καλό δρόμο, Αθήνα Νέα 84, η μικρή μας πόλη, μια μέρα στην Αθήνα. Προσκεκλημένος σήμερα μας κάνει τη χαρά νωρίς το πρωί. Μια βόλτα από τις παρυφές του Λυκαβητού στην καρδιά της πόλης, μετά στο Υπουργείο, κ. Δημήτρης Παπαστεργίου, Υπουργός Ψηφιακής Διακυβέρνησης, και επισκευάστε τους jukebox. Χόμπι. Αγαπημένο χόμπι. Εύκολο. Τα ηλεκτρονικά του 50 προφανώς σήμερα είναι πάρα πολύ απλά. Αλλά πραγματικά, αν αγαπάς τεχνολογία, αγαπάς και τον τρόπο με τον οποίο άνθρωποι το 50 με τα μέσα τα οποία είχαν κατασκευάζαν τέτοιες μηχανές. Και βέβαια, αν βρεις ανταλλακτικά. Βρίσκεις ανταλλακτικά. Ακόμα και τα σχέδια τα βρίσκεις, οπότε τελικά στην ουσία διαβάζεις ένα ηλεκτρολογικό ή ηλεκτρονικό σχέδιο για κανείς επισκευές. Έτσι απλά το jukebox. Μίλησαμε για τους μικροδορυφόρους, το GovGR, μια πλειάδα εφαρμογών. Φέτος το καλοκαίρι είχαμε και το MyCoast. Έχουμε την πλατφόρμα που υπάρχει στο Υπουργείο Παιδείας. Είναι το bullying, είναι το ψηφιακό φροντιστήριο που άρτια φιχθέν και αυτό. Είναι εφαρμογές στον τομέα της υγείας, στον τομέα της οικονομίας. Όλες αυτές οι δημόσιες υπηρεσίες, το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης και αυτές οι δημόσιες υπηρεσίες και φορείς συνεργάζονται μεταξύ τους. Σε πάρα πολλές περιπτώσεις συνεργάζονται. Κάποιες εφαρμογές είναι δικές μας, κάποιες τις υποστηρίζουμε μόνο σε επίπεδο υποδομών. Για παράδειγμα, Υπουργείο Οικονομικών, η σκέψη, όπως σας έλεγα νωρίτερα για το MyCoast, ήταν ότι έπρεπε να δούμε με ποιον τρόπο μπορούμε πλέον να μαζέψουμε το χάος και την ακραία αυθαιρεσία σε παραλίες. Μια ωραία δικιά μας ιδέα, βοήθεια από το Υπουργείο Οικονομικών για την υλοποίηση, μια πολύ επιτυχημένη εφαρμογή. Ακαθάριστα οικόπεδα. Η ανάγκη ξεκάθαρη ότι σε αυτή τη μάχη την οποία δίνουμε κάθε χρόνο, δυστυχώς για τις φωτιές δεν μπορεί μόνο η πυροσβεστική να το παλέψει. Θέλουμε την βοήθεια των πολιτών. Θα πρέπει ο καθένας μας να κάνει τουλάχιστον αυτό το οποίο η δική του ευθύνη του αναλογεί, να καθαρίσει το οικόπεδό του, και η πυροσβεστική βέβαια να κάνει τη δουλειά της και πρέπει να την κάνει όλο και καλύτερα και την κάνει όλο και καλύτερα. Φέτος λοιπόν συγκεντρώσαμε μέσα σε περίπου 2 μήνες 840.000 δηλώσεις καθαρισμού. Δεν τρέφω αυταπάτες πως όλα αυτά τα οικόπεδα καθαρίστηκαν, αλλά φέτος καθαρίστηκαν περισσότερα οικόπεδα από κάθε άλλη χρονιά. Και πρέπει να καθαρίζει. Απ' την άλλη, θα έλεγε κανείς, κυρία Παπαστεργίου, ότι κάποιος καθαρίζει το οικόπεδό του, αλλά πιο
πιο δύσκολο του είναι όχι να καθαρίσει το οικόπεδο, όχι να πληρώσει τα χρήματα, αλλά να κάνει τη διαδικασία της ψηφιακής καταχώρησης. Δεν νομίζω πως θα είναι δύσκολη η ψηφιακή καταχώρηση, γιατί τα νούμερα τα οποία σας έλεγα νωρίτερα δείχνουν πως τελικά σε αυτόν τον 1,5 μήνα το να γίνουν τόσες δηλώσεις δείχνει πως η διαδικασία μάλλον απλή ήταν. Που είχαμε προβλήματα όταν ένα οικόπεδο είναι συνειδιόκτητο στις περιοχές που δεν ήταν κτηματογραφημένες, γιατί εκεί που είχαμε κτηματολόγιο είχαμε το ΚΑΕΚ, άρα πολύ εύκολα εντόπιζε το οικόπεδό σου. Δεν είναι και για τα προβλήματα που υπάρχουν πολλές γραφειοκρατικές εκκρεμότητες από το παρελθόν που ακόμα δεν έχουν ξεκαθαρίσει, ιδίως τα θέματα της κτηματολογίας, περιουσιών, διαφοροποιήσεις, στην Ελλάδα συνειδιοκτήτες. Είναι πολλά. Έχουμε ένα θέμα με τα μητρώα στην Ελλάδα. Δεν έχουμε καθαρά μητρό και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε τώρα. Το κτηματολόγιο στην ουσία είναι ένα μητρό ιδιοκτησιών. Το οποίο τελειώνει τώρα, είναι το μεγαλύτερο έργο πληροφορικής που γίνεται στην Ελλάδα. Με πολλά προβλήματα ακόμη. Είμαι σίγουρος πως οι ακροατές θα λένε τι είναι αυτά που λες. Περιμένω 5 μήνες να πάρω τη μεταγραφή και πιθανώς να περιμένουν. Αλλά πλέον έχουμε γυρίσει στο πρόσημο. Οι υποθέσεις που βγάζουμε κάθε μέρα από το κτηματολόγιο είναι περισσότερες από αυτές που μπαίνουν. Δεν ήταν ούτε αυτονόητο ούτε εύκολο. Η ψηφιοποίηση βοηθάει τη δουλειά των ανθρώπων που θέλουν να κάνουν τις αναζητήσεις στα πάλι ποτέ υποθηκοφυλακία. Άρα λίγη υπομονή για να μπορέσουμε στο κτηματολόγιο, που είναι ένα βασικό μητρό, να πάμε στην εποχή που θέλουμε. Εκεί εφαρμόζεται και η τεχνητή νοημοσύνη. Ναι, και μια πολύ ωραία στην ουσία διαδικασία που κολλούσαμε μέχρι σήμερα στο κτηματολόγιο, στο νομικό έλεγχο. Γιατί έπρεπε ένας νομικός να πάρει ένα συμβόλαιο δεκάδων σελίδων, να ψάξει να βρει αυτά τα 5-10 σημεία τα οποία όφιλε να ελέγξει και να δώσει το καλό σε έχειν. Αυτό πλέον το κάνει η τεχνητή νοημοσύνη, φέρνει στο νομικό τα σημεία εκείνα για να μην τα ψάχνει ξεφυλίζοντας τις δεκάδες σελίδες. Ο νομικός πάλι κάνει τον έλεγχό του, αλλά έχοντας στην οθόνη πλέον μόνο αυτά τα σημεία τα οποία οφείλει να ελέγξει και προχωρά διαδικασία. Άλλο μητρό είναι το μητρό οχημάτων, το οποίο σήμερα την ώρα αυτή μαζί με το Υπουργείο Οικονομικών ξεκαθαρίζουμε για να ξέρουμε ποια οχήματα κυκλοφορούν έξω, ποια έχουν περάσει κταίο και ποια δεν έχουν περάσει και πιθανώς. Ποια έχουν ασφάλεια ή ποια δεν έχουν ασφάλεια. Ακριβώς, και πιθανώς είναι επικίνδυνα, και αυτό τώρα ξεκαθαρίζεται. Μητρό πολιτών. Στην ουσία έχουμε 4 διαφορετικά μητρώα. Εδώ έρχεται να κάνει αυτή τη δουλειά προσωπικός αριθμός. Για να τελειώνουμε να ξέρουμε ποιοι είμαστε, ποιοι Έλληνες ζουν, ποιοι δεν ζουν. Να μην θυμάται κανείς άφημη άμκα και άλλους 2-3 κωδικούς. Και αυτό, αλλά το βασικό είναι να καθαρίσουμε τα μητρώα. Είναι ντροπή το ότι τόσα χρόνια δημιουργώντας πολλά παράλληλα μητρώα, γιατί κάποτε η Ελλάδα δούλευε σε σιλό σε επίπεδο πληροφορικής. Κοιτάξτε το λογείο πληροφορίας όμως, κύριε Παστεργίου. Παρακαλώ. Πάει κανείς και κληρονομεί ένα αυτοκίνητο και να δει τα τέλη κυκλοφορίας και σου λέει έχει πληρώσει το 1, 2, 3. Έχει ένα χρόνο κενό. Μα το έχω πληρώσει και για το χρόνο. Και να μην μπορείς να βρεις γιατί μια χρονιά δεν καταχωρήθηκε. Και βλέπει η εφορία σου λέει να πας στα δύσκολα. Και αν πας στα δύσκολα και βρεις έναν υπάλληλο και αρχίσει να αφιερώσει χρόνο και να κάνει παραλλαγές και να διαπιστώσει ότι κάποιος στο χαρτί κάποτε το Χ το καταγόρισε ως Y. Ναι, άρα τι θέλεις? Καθαρά μητρώα. Ποιο μπορεί να είναι το Χ και το Ψ? Ότι μπορεί κάποιος να έχει καταχωρημένο Δημήτρη Παπαστεργίου σε ένα μητρό και σε κάποιο άλλο Δημήτριο Παπαστεργίου και να μην υπάρχει αυτή η συνέφεια και η συσχέτιση. Ακριβώς. Αυτό λύνει λοιπόν ο προσωπικός αριθμός. Όπως μια κυρία που μπορεί να λέγεται Ιωαννίδη στα μισά χαρτιά και Ιωαννίδη στα άλλα μισά. Ναι, ή Μαριάννα που ήταν πραγματικό παράδειγμα. Μαριάννα με έναν ή στα 2 από τα 4 μητρώα και Μαριάννα με 2 ή στα άλλα 2, με αποτέλεσμα να αποτελεί και να επικρατεί το απόλυτο χάος για τον άνθρωπο αυτό που δεν μπορούσε να κάνει στοιχειώδεις διαδικασίες στο ελληνικό δημόσιο. Λοιπόν, αυτά τα μητρώα ξεκαθαρίζουμε τώρα για να μην ταλαιπωρείται ο πολίτης με τελείως πεδαριώδη πράγματα. Γενικώς δεν πρέπει να ταλαιπωρείται πολύ περισσότερο για πράγματα τα οποία είναι αυτονόητα και θα έπρεπε να είχε λύσει το ελληνικό δημόσιο τόσα χρόνια. Θα έπρεπε να είχαν λυθεί χρόνια πριν. Και απ' την άλλη, το συζητήσαμε και προηγουμένως σε μια ευρύ φάσμα θεμάτων, η προσπάθεια να προσεγγίσει την τεχνολογία και τη χρήση του GovGR και όλων αυτών των εφαρμογών και το υπόλοιπο κομμάτι της πολιτείας. Άνθρωποι που είτε ζουν σε ένα τόπο πιο μακρινό, που δεν έχουν πρόσβαση σε υπηρεσίες, πολύ καλή ψηφιακή και τα λογιστικά μέσω υπολογιστή και άμα είσαι σε ένα χωριό στα Γρεβενά, γιατί δεν είναι όλοι στα Πετράνα και στην Κυψέλη, δεν έχουν όλοι ένα λογιστή δίπλα, είσαι σε ένα ορεινό χωριό της Κρήτης, σε ένα απομονωμένο νησί και πώς θα τα φέρεις βόλτα? Έχει μια ηλικία, πρέπει να παρακαλάσει τον συγγενή, τον γείτονα ή κάποιον δικό σου που μένει σε άλλη πόλη. Το σύνθημα το οποίο είχαμε φέτος στη ΔΕΘ και αντανακλά απόλυτα νομίζω αυτό το οποίο και εσείς λέτε και εμείς πιστεύουμε ήταν το απλά, και μάλιστα το app το γράφουμε με APP από το application, απλά, ψηφιακά, αποτελεσματικά. Άρα θέλουμε απλή τεχνολογία, όσο μπορούμε πιο απλή, προκειμένου ο πολίτης να μπορεί να συμμετέχει ισότιμα σε ένα καινούργιο ψηφιακό κράτος, σε μια καινούργια ψηφιακή Ελλάδα. Δεν είναι δυνατόν όλες οι διαδικασίες να είναι τόσο απλές, μακάρι να μπορούσαν να είναι όλες τόσο απλές, αλλά τουλάχιστον προσπαθούμε οι εφαρμογές, όπως για παράδειγμα το Μητρό Πολιτών και πώς θα αλλάξει τα στοιχεία σου, η είσοδο στα γήπεδα που καθημερινά πλέον κάθε Κυριακή μπαίνουν χιλιάδες πολίτες στα γήπεδα, να είναι μια απλή διαδικασία που δεν θα τους ταλαιπωρεί. Έχουμε ενίοτε προβληματάκια
οφείλουμε αυτά να τα παραδεχτούμε, αλλά από την άλλη εργαζόμαστε συνεχώς για να τα επιλύουμε και να κάνουμε ακόμα πιο απλή, πιο προσιτή, πιο ανθρώπινη τεχνολογία. Να επιμείνω όμως λίγο σε αυτό που παίρνει σε ένα μακρινό χωριό μιας κάποιας ηλικίας. Δεν έχει εκπαίδευση, δεν έχει τεχνολογική γνώση, δεν έχει δυνατότητα καν χειρισμού, δεν έχει ένα τεχνικό να πάρει ένα τηλέφωνο να ζητήσει μια συμβουλή. Υπάρχει ένα μεγάλο κομμάτι της Ελλάδος που ακόμα και λόγω ηλικίας και λόγω γεωγραφικής απομόνωσης βρίσκεται σε μια πιο δύσκολη θέση. Χρειάζεται μια σύγκληση. Αν δεν απατώ με κάποιες περιφέρειες, από την Καβάρα στη Φλόρινα, 1-2 χρόνια πριν είχαν κάνει και προγράμματα, κάποια σεμινάρια σαν πολίτες για να μπορούν να χρησιμοποιήσουν σταδιακά τη νέα τεχνολογία. Στην ουσία, προαπαιτούμενο είναι το να μπορείς να χειριστείς στοιχειωδώς ένα smartphone. Αν δεν μπορείς να το κάνεις, η αλήθεια είναι πως θα δυσκολευτείς με τις εφαρμογές του gov.gr. Γι' αυτό μένουν και οι παράλληλες γραμμές, οι αναλογικές γραμμές, τα ΚΕΠ για να εξυπηρετούν τους πολίτες αυτούς. Παρ' όλα αυτά, η εμπειρία μας, ειδικά τώρα από την διαδικασία των ψηφιακών εισιτηρίων και της ταυτοποίησης στην ουσία στα γήπεδα, μας δείχνει πως και άνθρωποι μεγαλύτερης ηλικίας μια χαρά τα καταφέρνουν και όταν κάποιος τους δείξει μια φορά μια απλή διαδικασία θα μπορέσουν να την επαναλάβουν. Καμιά φορά είναι και θέμα απλής λογικής. Ξέρετε, συνηθίζουμε να κοιτάμε το φρέσκο, το καινούργιο, ό,τι βγαίνει στην επικαιρότητα. Και μετά ξεχνάμε, φεύγουν τα φώτα. Ό,τι έχει μια διαχρονική αξία αντέχει στον χρόνο, κύριε Παστεργίου. Αντέχει όπως και η τεχνολογία αντέχει και πρέπει να αντέξει και πρέπει να φτιάχνουμε έργα τα οποία θα διαρκούν. Προφανώς θα αναβαθμίζονται, αλλά θα πρέπει να είναι έργα τα οποία δημιουργούνται και θα μείνουν. Για παράδειγμα, και το έργο αυτό για τους κοινόχρηστους χώρους, το οποίο σας έλεγα, αλλά και πλέον μια καινούργια πρωτοβουλία που ανακοίνωσε και ο Πρωθυπουργός από την ΔΕΘ για την οδική ασφάλεια και τις κάμερες, οι οποίες θα τοποθετηθούν σε διασταυρώσεις, οι οποίες έχουν πολύ συχνές παραβιάσεις του κόκκινου σηματοδότη, αλλά και ένα ενιαίο σύστημα πλέον για τη διαχείριση όλων αυτών των περιπτώσεων. Που θα παρακολουθεί όλες αυτές τις κάμερες, θα καταγράφει τα στοιχεία, θα τα επεξεργάζεται και θα τα στέλνει αρμοδίως. Θα πρέπει να τα στέλνει και γρήγορα, θα σας έλεγα. Γιατί σήμερα τι παρατηρούμε, ότι η διαδικασία είναι από την τροχέα, θα πρέπει η κλήση να προωθηθεί στον αρμόδιο Δήμο. Οι Δήμοι έχουν μέχρι 5 χρόνια να κάνουν βεβαίως τις κλήσεις και μέχρι άλλα 5 να κινηθούν για να εισπράξουν την κλήση. Όταν μια κλήση λοιπόν γιατί έχετε περάσει ένα κόκκινο σηματοδότη, γραφεί σήμερα και σας δοθεί μετά από 7 χρόνια και εσείς εύλογα θα πείτε, καλά ρε παιδιά, συγγνώμη τώρα μου το λέτε, και με προφανώς προσαυξήσεις και τόκους. Άρα όλο αυτό το πράγμα είναι κάτι το οποίο πρέπει να δημιουργηθεί από την αρχή, να δούμε πού ακριβώς το σύστημα. Είμαστε μια μεταβατική εποχή εν ολίγης. Νομίζω πάντα ήταν μια μεταβατική εποχή, γιατί πάντα οι εποχές είχαν πολύ εντυπωσιακές εκπλήξεις και αλλαγές. Δεκαετία του 70 είχε προσωπικούς υπολογιστές, δεκαετία του 80 είχε το διαδίκτυο, τα τέλη της δεκαετίας του 80, αρχές 90. Πλέον ήρθε η τεχνητή νοημοσύνη που είναι μια εξίσου μεγάλη επανάσταση. Άρα μεταβατικοί πρέπει να είμαστε και ως τέτοιοι πρέπει να νιώθουμε, αλλά από την άλλη πρέπει να αφήνουμε πράγματα πίσω μας. Κοντά μας ο κύριος Δημήτρης Παπαστεργίου, Υπουργός Ψηφιακής Διακυβέρνησης, σε μια μεγάλη ατζέντα θεμάτων που έστω και επιγραμματικά πρέπει να τα βάλουμε στο τραπέζι λίγο πριν τις 8. Δεν προσπερνούμε αυτά τα οποία λέτε, τα κρατάμε. Εθνική Αρχή Κυβερνοασφάλειας. Η ηλεκτρονική εγκληματικότητα εδώ και 40 χρόνια ξέραν ότι κάποιοι hacker που θα σπάρουν τους κωδικούς των τραπεζών, οι ίδιες οι τράπεζες μπορεί να τους προσλάβουν, ή ένα κράτος αν έχει παρεσφύσει στις υποδομές του. Βέβαια σήμερα είναι μια πραγματικότητα ηλεκτρονική εγκληματικότητα, από την περίφημη υγρινή απάτη μέχρι εκείνους που βεβαίως στέλνουν SMS άλλοτε για να παρακολουθήσεις με το Predator που είναι στον αφρό της ειδησιογραφίας, άλλο τη ηλεκτρονική εγκληματικότητα με οικονομικές πτυχές. Οι επιθέσεις σε ένα κράτος είναι μια καθημερινότητα, κύριε Παστεργίου. Για το λόγο αυτό δημιουργήθηκε και η Εθνική Αρχή Κυβερνοασφάλειας, προκειμένου πλέον όλη αυτή την προσπάθεια που είχε ξεκινήσει από τη Γενική Διεύθυνση του Υπουργείου μας να την αναπτύξουμε και να μπορέσουμε να βάλουμε τη χώρα πολύ πιο ομαλά σε μια καινούργια ευρωπαϊκή οδηγία, η οποία λέγεται NIS 2 και η οποία ξεκινά από 17 Οκτώβρη. Στην ουσία, τι λέει αυτή η ευρωπαϊκή οδηγία? Ότι δεν αρκεί μόνο οι τράπεζες ή μόνο οι τηλεπικοινωνίες, για παράδειγμα, να είναι ασφαλείς και να ακολουθούν διαδικασίες. Θα πρέπει η διατροφική αλυσίδα, η χημική βιομηχανία, οι τηλεμεταφορές, οι ταχυμεταφορές, όλες αυτές. Τηλεμεταφορά ακόμα δεν έχουμε καταφέρει να κάνουμε. Ίσως. Όσον ούπο. Ακριβώς. Λοιπόν, όλες αυτές οι υπηρεσίες και πολλές άλλες και όλες οι εταιρείες που συμμετέχουν σε όλη αυτή την αλυσίδα να ακολουθούν συγκεκριμένες διαδικασίες. Γιατί αν ένας κρίκος αυτής της αλυσίδας πάσει, αν σε μία από τις εταιρείες αυτές
καταφέρει να μπει κάποιος hacker, να κάνει μια επίθεση, θα μπορούσε να καταρρεύσει όλο το σύστημα. Βεβαίως. Πολύ απλό παράδειγμα που έγινε πρόσφατα σε μια φαρμακαποθήκη. Μία από τις φαρμακαποθήκες της χώρας δέχτηκε μια επίθεση, κλειδώσαν τα αρχεία της για κάποιες μέρες, με αποτέλεσμα να κολλήσει όλη η τροφοδοσία φαρμάκων σε φαρμακεία με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Άρα πρέπει πλέον να ξαναδούμε από την αρχή και να πιάσουμε το νήμα από την αρχή με σωστές διαδικασίες. Αυτό κάνει η εθνική. Σύνθετος κόσμος. Και βέβαια έχει και εθνική οπτική, εθνική αρχή κυβερνοασφάλειας, οι ένοπλες δυνάμεις, οι κρίσιμες υποδομές, η καρδιά της χώρας. Ακριβώς αυτό, γιατί κάποτε δυστυχώς ούτως ή άλλως κάπου γίνονται πόλεμοι, γίνονται με κάποια κλασικά όπλα. Δεν θα θέλαμε να γίνονται, αλλά υπάρχουν. Οι επόμενοι πόλεμοι πιθανώς θα γίνονται με ένα πληκτρολόγιο και ένα ποντίκι. Ας είμαστε έτοιμοι και σε αυτό το επίπεδο. Οι άνθρωποι υπάρχουν, εξαιρετικά μυαλά, με εξαιρετικές ικανότητες, συνεργασία με άλλους φορείς και άλλα κράτη, προκειμένου να είμαστε ακόμα πιο έτοιμοι σε αυτό το νέο υβριδικό πόλεμο. Επόμενη σελίδα, το είπατε λίγο νωρίτερα, δεν το προσπεράσαμε. Δέδαλος ο ελληνικός υπερυπολογιστής στο Λαύριο, συνεργασία διαφόρων υπηρεσιών για να τοποθετηθεί, να λειτουργήσει. Τι θα κάνει? Λοιπόν, ο Δέδαλος είναι μια εθνική προσπάθεια να δημιουργήσουμε μια πολύ μεγάλη εθνική υποδομή. Όσο σημαντικό είναι, κατά την άποψή μου, να έχουμε υποδομές ευρυζωνικότητας, οπτικές σύννεση και ενέργεια να τροφοδοτεί όλα αυτά τα εξαρτήματα, όλο αυτόν τον εξοπλισμό, αλλά τόσο και πιο σημαντικό είναι να μην απλά αναμασάμε και να παράγουμε τεχνητή νοημοσύνη, αλλά να παράγουμε τεχνητή νοημοσύνη. Και για να την παράξουμε θέλουμε τρία πράγματα. Θέλουμε δεδομένα, και την ώρα αυτή ψηφιοποιούμε 1,8 δισεκατομμύρια έγγραφα στην ελληνική κυβέρνηση με πρόγραμμα του Ταμείου Ανάκαμψης. Θέλουμε ταλέντο που το έχουμε, όπως λέγαμε πριν, και θέλουμε και υποδομές. Θέλουμε έναν υπερυπολογιστή, ο οποίος θα κάνει όλες αυτές τις πράξεις, τους υπολογισμούς, τις διαδικασίες πολύ γρήγορα. Δημιουργείται λοιπόν αυτός ο υπερυπολογιστής με χρηματοδότηση από το Ταμείο Ανάκαμψης στο βιομηχανικό πάρκο του Λαυρίου. Πολυτεχνείο. Σε μια ακριβώς εγκατάσταση που έχει δοθεί από το Πολυτεχνείο, και το συγκεκριμένο κτίριο έχει σχεδιαστεί από τον Άιφελ, έχει την ιστορία του. Άρα θέλουμε να πάμε πολύ ψηλά με τον υπερυπολογιστή. Θα είναι ένα από τα 5 ισχυρότερα μηχανήματα στην Ευρώπη. Ο σκοπός λοιπόν είναι και η Ευρώπη να δημιουργήσει τη δική της δυνατότητα, το δικό της δυναμικό στην τεχνητή νοημοσύνη, και να φτιάξουμε και δικά μας γλωσσικά μοντέλα. Γιατί το λέω αυτό, και είναι πολύ σημαντικό? Διότι χώρες οι οποίες δεν θα τα πάνε καλά με την τεχνητή νοημοσύνη σε μερικά χρόνια δεν θα έχουν ψηφιακό μέλλον. Και αν δεν έχουν ψηφιακό μέλλον, πιθανώς να μην έχουν και γενικώς μέλλον. Άρα, πάρα πολύ σημαντικό το να βρούμε όλα αυτά τα αρχεία, τα οποία θα τροφοδοτούν τα μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης. Η τεχνητή νοημοσύνη θέλει να διαβάσει κείμενα. Άρα, να βρούμε ψηφιακές βιβλιοθήκες, να ανοίξουμε τα αρχεία μας, έτσι ώστε η Ελλάδα και τα ελληνικά να μείνουν ζωντανά και στην ψηφιακή εποχή και στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης. Ήδη λοιπόν η γλώσσα που λέγει ο Σεφέρης το Σεπτέμβρη, 20 Σεπτέμβρη έφυγε από τη ζωή, ο ποιητής, και όταν πήρε το Νομπέλ για την ελληνική γλώσσα είχε μιλήσει και ανάγκη στην ψηφιακή εποχή να διατηρηθεί. Είναι πολύ κρίσιμο αυτό που λέτε, και δεν είναι ευρέως αντιληπτό. Δεν είναι, διότι θα γίνει το εξής σε μερικά χρόνια. Αν δεν έχουμε αρκετό υλικό να τροφοδοτήσουμε όλα αυτά τα μοντέλα, τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης, και δεν απαντάνε όπως θα θέλαμε, θα πάμε αναγκαστικά σε άλλες γλώσσες. Στα αγγλικά. Το 95% των δεδομένων που σήμερα διακινούνται και τροφοδοτούν τα LLMs, τα μεγάλα μοντέλα, τα γλωσσικά μοντέλα τεχνητής νοημοσύνης, μαθαίνουν από αγγλικά. Άρα πρέπει όντως, και αυτό κάνουμε σήμερα, να δημιουργήσουμε και άλλα ψηφιακά αρχεία στα ελληνικά, να κατεβάσουμε ψηφιακές βιβλιοθήκες, για να μπορέσει η ελληνική γλώσσα να απαντά σε πολύ μεγάλο βαθμό και σε ερωτήσεις από όλα αυτά. Τα ερωτήματα AI. AI, και πάμε παρακάτω, 8 παρά 8. Το μνημονεύσα την προσπάθεια η ελληνική για την αντιμετώπιση των πυρκαγιών, καταστροφές, Εύβοια, Δαδιά, Ρόδος, Πεντέλη. Τώρα, 10 Ιουλίου, το Υπουργείο και συναρμόδια Υπουργεία παρουσίασαν το DigiSpect. Ψηφιοποίηση διαδικασίας αυτοψιών, καταγραφή κτηρίων, φυσικές καταστροφές. Είναι αυτό που μου γράψετε εδώ στο χαρτί, το Χ και το Ψ. Αυτό χρησιμοποιήθηκε τώρα? Όχι, είχε τελειώσει μερικές μέρες πριν. Τι είναι αυτό στην ουσία? Και το είδα στην περιοχή μου, στα Τρίκαλα, όταν ήρθε η ώρα, οι υπάλληλοι της ΔΑΕΦ και οι μηχανικοί της ΔΑΕΦ, της υπηρεσίας που έρχεται για να κάνει καταγραφές για ζημιές, ήρθαν να καταγράψουν όλο αυτό το χαμό που είδαμε στη Θεσσαλία. Μέχρι σήμερα λοιπόν ερχόντουσαν με μπλοκ. Με μπλοκ κανονικά, στυλό, πηγαίναν σε κάθε σπίτι, γράφαν το όνομα, το επίθετο, πιθανώς αφημί και άλλα στοιχεία για κάθε σπίτι και κάθε περίπτωση ξεχωριστά. Το χαρτί αυτό το σκανάρανε κάθε μεσημέρι. Το στέλνανε με ένα ψηφιακό αρχείο στην Αθήνα, όπου το ξαναεκτυπώνανε για να κάνουν το data entry, να περάσουν τα στοιχεία αυτά σε μια βάση. Όλη αυτή η διαδικασία καταλαβαίνετε από μόνη της ότι είναι ατελέσφορη, με πάρα πολλά προβλήματα, πάρα πολλά λάθη και καθυστερήσεις. Τι κάναμε? Πλέον μια ψηφιακή πλατφόρμα μαζί με το Υπουργείο Πολιτικής Προστασίας, όπου οι άνθρωποι της ΔΑΕΦ με ένα τάμπλετ θα πάνε εκεί επί τόπου, θα γράφουν τα στοιχεία κατευθείαν, θα αντλούν στοιχεία από
τις βάσεις δεδομένων του κράτους, θα παίρνουν και συντεταγμένες κατευθείαν μέσω των τάμπλετ για να περιορίσουμε και την ταχύτητα και κυρίως τα λάθη και την ταλαιπωρία των πολιτών. Σε ένα σύνθετο κόσμο, είπαμε για την ηλεκτρονική εγκληματικότητα, ο δέδαλος, οι φωτιές και το περιβάλλον, το My Coast, σε ένα σύνθετο κόσμο, η αυτοματοποίηση παραγωγής που φοβίζει πολλούς ανθρώπους, το βλέπουμε παγκοσμίως, η αγορά εργασίας, η ανάγκη για εξειδικευμένο προσωπικό σε εγχώριο και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, σε ένα κόσμο που κινείται στον αστερισμό της ηλεκτροκίνησης, κύριε Παστεργίου, που σημαίνει ένας αγώνας. Η παραδοσιακή άμμος μετατρέπεται σε μικροτσίπ και εξορίξεις γίνονται παγκοσμίως, και το περιβάλλον αγωνιούμε, αλλά ο χαλκός επιτρέπει τη μεταφορά και την ηλεκτρική ενέργεια. Ο χαλκός και πλέον η οπτική ίνα. Και η οπτική ίνα, η οποία όμως ως οπτική ίνα στην άμμο βασίζεται για να ξεκινήσει. Και είναι κακό στην άμμο να κτίσει μπαλάτια, αλλά πρέπει να βρούμε κάτι πιο σταθερό και πιο βιώσιμο. Τη μάχη που γίνεται, το λίθιο, το κοβάλτιο, οι σπάνιες γέες που συνδέονται με τους υπολογιστές, με μπαταρίες, με σύγχρονα συστήματα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση που έχει την αντιπαράθεση με την Κίνα, ποιος θα μας δώσει τις πρώτες ύλες. Ένας σύνθετος κόσμος για να δημιουργηθεί ένα κινητό, εμπεριέχει ποιος ξέρει πόσα μέτρα χαλκού και έχει κάνει 7 φορές το γύρο του κόσμου για να περιέχει όλη αυτή την δυνατότητα. Και η Ευρώπη πρέπει να τα δει όλα αυτά πάρα πολύ σοβαρά, διότι αν θέλουμε να είμαστε αυτόνομοι και αν θέλουμε η Ευρώπη να συνεχίσει να υπάρχει ως μια ενιαία γεωγραφική περιοχή με κοινά χαρακτηριστικά, ταυτότητα, πολιτισμό, θα πρέπει να δει και τέτοια θέματα. Μια Ευρώπη χωρίς τεχνητή νοημοσύνη, χωρίς δικούς της μηχανισμούς, χωρίς ημιαγωγούς και χωρίς επάρκεια στην ενέργεια, δεν θα είναι ποτέ μια ανεξάρτητη ήπειρος. Άρα αυτό θα πρέπει να μας προβληματίσει κεντρικά στο κομμάτι της τεχνολογίας, για να μπορέσουμε να αποκτήσουμε την ανεξαρτησία, τους βαθμούς ανεξαρτησίας που θέλουμε, αλλά και βαθμούς ελευθερίας παράλληλα, για να μην κρεμόμαστε μόνο από τις ΗΠΑ και την Κίνα. Ναι, σε έναν κόσμο που εκεί με γεωμετρική πρόοδο τρέχουν τα πράγματα και καλείται κανείς να τα κατανοήσει πρώτα απ' όλα. Δεν είναι εύκολο ένας πολίτης μέσα στην έγνοια της καθημερινότητας να τα φέρει βόλτα με τον μισθό και με τα έξοδα και την ακρίβεια να κατανοεί τη μεγάλη εικόνα. Όλοι αποτελούν ένα κομμάτι αυτής, την ψηφίδα της πραγματικότητας αυτής, κύριε Παστεργίου. Ξεκάθαρα, αλλά από την άλλη, πάντα θα πρέπει να σκεφτόμαστε ότι η τεχνολογία πρέπει να είναι δίπλα μας και τη θέλουμε για να κάνει τη ζωή μας πιο απλή. Όχι για να κατακυριεύσει τη ζωή μας. Το είπατε μία, δύο, τρεις και σίγουρα έχετε δίκιο. In the year 25, πώς θα είναι τα πράγματα. Πάντως, μέχρι να πάμε στο τραγούδι, είναι εντυπωσιακό να ακούσουμε τραγούδια που γράφηκαν πριν από 50 χρόνια για το πώς φανταζόντουσαν τον κόσμο μας σήμερα. Ας πούμε, τουρνάς το 2009, πώς είναι ο κόσμος μας. Λοιπόν, τα τραγούδια κάποιες φορές προέβλεψαν σωστά, κάποιες όχι. Τώρα για το έτος 25-25 θα μάθουμε περισσότερα, δεν θα ζούμε τότε. Θερμές ευχαριστίες για την παρουσία στο 984 νωρίς το πρωί. Ήταν πάρα πολύ ωραία και η πρωινή βόλτα μέχρι το 984, αλλά και η παρέα η ραδιοφωνική μαζί σας με τους εκρατές του 984, ενός ιστορικού ραδιοφωνικού σταθμού. Για μας που είμαστε λίγο νεότεροι και τότε ξεκινούσε 984, ήταν πραγματικά μια κοσμογονία. Η ελεύθερη ραδιοφωνία και βέβαια το πρώτο δημοτικό ραδιόφωνο. Εσείς τι εκπομπές κάνατε, κύριε Παστεργίου? Έχω κάνει διάφορες εκπομπές, από ιταλικά και γαλλικά τραγούδια στα μαθητικά μου χρόνια και βέβαια πρωινές εκπομπές. Αυτή η ώρα είναι πολύ ωραία ώρα, γιατί υπάρχουν γονείς που πηγαίνουν τα παιδιά τους με το αυτοκίνητο συνήθως στο σχολείο και έχει μια ζωντάνια η ώρα αυτή. Ζωντάνια, επικοινωνία με ακροατές, ξέρετε, άλλοι τηλεφωνούν που μια καλημέρα. Πρωινοί περιπατητές στο Ήλιο ή του Ζωγράφου. Με το πρώτο καφεδάκι ανοίγουν το παραθύρι σας σε πόλια και αγναντεύουν το μπαλκόνι τους το εργοτάξιο που προχωρεί ή δεν προχωρεί. Κάποιοι άλλοι στο τρανζιστοράκι αγναντεύουν τον ημιτό, κάποιοι άλλοι έχουν κινήσει το μεροκάματο νωρίς το πρωί ή σε ένα φούρνο της γειτονιάς, μια τυρόπιτα, ένα καφεδάκι, καινούργια μέρα, τα μικρά. Καμιά φορά στην πραγματικότητα μικρά πράγματα έχουν ιδιαίτερη σημασία, έχουν μεγάλη σημασία. Είναι ωραία η ζωή. Καμιά φορά δύσκολη, αλλά είναι ωραία. Κύριε Παστεργίου, θερμές ευχαριστίες την παρουσία σας εδώ, εκ βάθους καρδίας από όλους εμάς, όλους εσάς κυρίες και κύριοι. Καλή σας και όμορφη μέρα.